Ξεκίνησε να κλείνει τελείως τον εαυτό της. Στο σχολείο επέλεξε να μην έχει ιδιαίτερες σχέσεις με τα άλλα παιδιά, ούτε τους καθηγητές. Προτιμούσε να περνάει παραπάνω χρόνο στο δωμάτιο της μόνη της, χωρίς να κάνει και ιδιαίτερα κάτι. Παίρνοντας σιγά σιγά στην εφηβεία, είχε δείξει κάποια σημάδια επιλεκτικής αλαλίας. Διαρωτήθηκα τι θα μπορούσα να κάνω. Αποφάσισα ότι θέλω να δώσω μια εναλλακτική μορφή παρέμβασης χωρίς να υπάρχει ψυχολογική φόρτωση. Αυτό να οδήγησε με στο να δημιουργήσουμε ένα πολυδύναμο κέντρο, από το οποίο το κύριο μέσο παρέμβασης που έχουμε είναι το άλογο. Δηλαδή προσπαθούμε να δουλέψουμε διπλές δραστηριότητες και υπάρχει παράλληλα να διεκπαιρώνουμε κάποιους θεραπευτικούς στόχους που έχουμε. Με την Ιωάννα, όταν ξεκίνησε, είχαμε αρκετά θέματα να αντιμετωπίσουμε, να μπορέσει να κοινωνικοποιηθεί, να μπορέσει να πιάσει την αυτοποίθηση που χρειάζεται του, να βρει κάτι το οποίο θα την ευχαριστεί, το οποίο θα είναι το σπορτ της, αλλά το πιο σημαντικό, να μπορεί να μιλά. Νομίζεις ότι το άλογο σου είναι ήρεμο σήμερα? Όχι. Γιατί είναι ήρεμο? Γιατί έχω άγχος, νομίζω. Ακριβώς, για τον λόγο. Το άλογο σου κατάλαβε ότι είσαι αγχωμένη και μεταδίδεις το στο άλογο σου τούτο. Ωραία, κάμε ένα stop. Πέτεις ότι ούλα είναι εντάξει. Νίκο, Νίκο. Προσπαθά έτσι λίγο να είσαι κάποια λόγια για την ηρεμήσεις. Ηρεμήσε, κόρη. Μιλάτε λίγο. Κόρη, ηρεμήσε, κόρη. Θέλω να πάρεις και εσύ 10 μεγάλες αναπνοές που τη μύτη και βγάλεις που το στόμα. Και τώρα να δεις πόσο πιο χαλαρά είναι να περπατήσει το άλογο σου. Πάμε. Ήταν στην αρχή σε μια πλήρη αλαλία, μια κατάσταση του οποία νιώθει χαμηλή αυτοεκτίμηση. Ένα μωρό που εγκλωβίστηκε στον εαυτό της, δεν είχε δύσκολο να κάνει φίλους. Αυτή τη σύνδεση με τα ζώα, το άλογο, στην περίπτωση της Ιωάννα, είναι πολύ σημαντικό να νιώθει ίδια ήρεμη για να μπορέσει να δώσει αυτό το μήνυμα το άλογο. Το άλογο έχει συνέστημα. Εντάξει, πρέπει να είσαι καλά, να υπάρχει μια ισορροπία, ένα μπάλανση για να μπορέσεις να το κομμαντάρεις. Όταν ανεβαίνω στο άλογο νιώθω ωραία, ξυπνά ούλα. Συγκεντρώνομαι με το άλογο να κάνω σε ασκήσεις και να μην αγχώνεται και το άλογο ή αν μάθουμε και το άλογο φάτε, καταλάβει το. Εφοάτουν να βγάλει προς τα έξω τον εαυτό της, οπότε εδώ κάτι σε ένα ανέσθητο ζώο, μια τεράστια φοράδα η οποία συγκινείται πολύ εύκολα και πρέπει να της δώσεις εσύ όθηση για να προχωρήσει. Στην αρχή πραγματικά δεν την υπολόγιζε. Δηλαδή ήθελε η Πέπα να πάει να φάει, ήταν να την πάρει μαζί της, αν ήταν πάνω να φάει. Σιγά σιγά όμως κατάφερε και επιβλήθηκε της, έδειξε ποιος είναι το αφεντικό και εν τούτο που έχει στην ουσία να τη δόκει. Η υποθεραπεία είναι να μπορεί, όπως χειρίστηκε την Πέπα και έφερε της τα δικά της νερά, να μπορεί να διαχειρίζεται και άλλες καταστάσεις που να εμφανιστούν μεταγενέστερα στη ζωή της. Έχει γίνει πιο κοινωνική, έχει κάνει κάποιες φιλίες με τους συμμαθητές της, έφερε κάποιος στο σπίτι για επίσκεψη που δεν ήταν συνηθισμένο πριν. Ένιωσε ότι την αλλαγή είναι η ίδια ίσως τον εαυτό της. Το πιο πρόσφατο που μου είχε μπει έτσι και με ξάφνιασε είναι ότι «Μαμά, εγώ θέλω να είμαι δαμέ και να βοηθήσω τα άλλα τα μωρά που έχουν ανάγκη να γίνουν καλά». Και έτσι θέλει να μάθει, να εκπαιδεύει τα άλογα και μέσω των αλόγων να βοηθά τα άλλα μωρά στις θεραπείες να αντεπεξέλθουν τα όποια προβλήματα ίσως έχουν.